Συχνή ερώτηση που δέχομαι από γυναίκες είναι αν επιτρέπεται η γυμναστική ή τα βάρη ενώ είναι έγκυες, ενώ είναι στην εγκυμοσύνη τους. Και μου πέταξε το TikTok ένα πάρα πολύ ωραίο βιντεάκι, όπου είναι μια γυναίκα που όχι μόνο το λέει, αλλά το έκανε και πράξη, το όζησε και δείχνει τον εαυτό της πώς είναι και πριν και μετά την εγκυμοσύνη της. Πάμε να το δούμε πάρα πολύ γρήγορα και να σου πω τη γνώμη μου ως γυμναστής, υπεύθυνα σήμερα εδώ, για το αν επιτρέπεται η γυμναστική όταν είσαι έγκυος και απευθείας μετά την εγκυμοσύνη σου. Ξεκινάμε με squats, αερόβιο έντονο, deadlifts, stairmaster, δείχνει την κοιλιά πως έχει γίνει τελευταίες μήνες, αλλά και πως κατέληξε 2 μήνες αμέσως μετά την εγκυμοσύνη. Ουσιαστικά πάλι στην elite φυσική κατάσταση που ήταν και εξ αρχής. Σου δείχνει με άλλα λόγια πως είναι απολύτως δυνατό και φυσιολογικό. Τώρα, τι έχω να σου πω να προσέξεις ως γυμναστής. Εγώ το τι θα πρόσεχα σε μια ασκούμενη όταν είναι έγκυος, είτε πριν είτε μετά την εγκυμοσύνη της, το μόνο που θα απέφευγα ήταν η ασκήσεις με αξονική επιβάρυνση. Ποιες είναι αυτές? Μόνο τα καθίσματα και μόνο οι άρσεις ανάτω από το έδαφος. Κυρίως γιατί είναι πιο τεχνικά απαιτητικές και είναι ακριβώς η επιβάρυνση πίσω από το κεφάλι σου. Πάλι δεν απαγορεύονται. Απλά οι περισσότερες, επειδή δεν έχουν μάθει τις σωστές αναπνοές και δεν είναι σίγουρες πλήρως για την τεχνική, πέφτουν στην κίνηση αντί να ελέγχουν την κίνηση, αντί να ελέγχουν αυτές τις ασκήσεις. Κινδυνεύουν για λόγους κακής τεχνικής περισσότερο, όχι τόσο για λόγους της άσκησης. Γενικώς επιτρέπονται τα βάρη, δεν απαγορεύεται να κάνεις βάρη. Απλά εντάξει, δεν θα πας για μονή μέγιστη ρεκόρ, να κάνεις μία μέγιστη επανάληψη, 3-5. Δεν θα δουλεύεις σε τρομερά υψηλές εντάσεις. Σε απίστευτα τρομερά κιλά. Ένταση στα βάρη είναι τα κιλά. Δεν θα πας για νέα υψηλά ρεκόρ, ενώ είσαι έγκυος ή απευθείας μετά την εγκυμοσύνη σου. Θα δουλεύεις σε χαμηλότερα φορτία. Όχι τρομερά χαμηλά. Απλά σε χαμηλότερα φορτία από τα μέγιστά σου. Πάλι μπορείς να πιέζεις, πάλι μπορείς και ακόμα και να προοδεύεις όσο τρολοκιά σου ακούγεται. Απλά δεν θα ασκείς τόση μεγάλη επιβάρυνση στη συγκεκριμένη περιοχή και εγώ, όπως σας είπα, θα απέφευγα τα καθίσματα για τις άρσεις ανάτου. Από εκεί και πέρα, πραγματικά μπορείς να κάνεις τα πάντα, πραγματικά μπορείς να πιέζεις αρκετά και ίσα ίσα το σώμα μιας γυναίκας που ασκείται είναι πολύ πιο δυνατό, έχει δυνατότερο ανοσοποιητικό σε κάθε τομέα, εφόσον τρώει και σωστά και κατάλληλα. Γιατί αν δεν τρως αρκετές θερμίδες, το ανασωπητικό σου πέφτει. Αλλά το σώμα μιας γυναίκας που ασκείται είναι πολύ πιο δυνατό και μπορώ να σου πω με σιγουριά πως θα γεννήσει και ένα δυνατότερο μωρό στο τέλος της ημέρας. Με καλύτερα γονίδια. Σε σχέση με τη γυναίκα που δεν έκανε άσκηση και έμενε τελείως εκτός. Οπότε μίζεις με φόβο, εφόσον προσέχεις την τεχνική σου, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Αν δεν είσαι σίγουρη για αυτές τις μεγάλες πολυιατρικές ασκήσεις, μπορείς να τις αποφεύγεις ή να τις κάνεις με πολύ χαμηλή επιβάρυνση και θα είσαι απολύτως ασφαλής και θα γεννήσεις ένα υγιές Έλληνα θεό. Αν είναι αγόρι, Ελληνίδα θεά. Αν είναι κορίτσι, μωρό.